Προσαρμοσμένα στις ιδιαίτερες συνθήκες που έχει δημιουργήσει η πανδημία με αιχμή τα νέα μέτρα για την ανάσχεση της παραλλαγής όμικρον, ήταν τα χριστουγεννιάτικα ρεβεγιόν, κυρίες και κύριοι, με το εορταστικό σκηνικό να συνοδεύεται από μπαράζ ελέγχων για την πιστή τήρηση των υγειονομικών πρωτοκόλων. Γεια σας, χρόνια πολλά. Καλά Χριστούγεννα. Παραμονή Χριστουγέννων και οι πολίτες για ακόμα ένα χρόνο έκαναν ρεβεγιόν με προσοχή, αποστάσεις και μέτρα. Η ώρα είναι λίγο μετά τις 10 και αρκετοί είναι εκείνοι που, όπως μας είπαν, βρήκαν την ευκαιρία για να έρθουν εδώ μια βόλτα στο Θυσίο και στη συνέχεια να καθίσουν σε κάποια από τα εστιατόρια της περιοχής. Έχουμε κλείσει, θα κάνουμε σε ένα εστιατόριο. Έχουμε όλα τα μέτρα και πιστεύω ότι δεν θα έχουμε θέμα. Μια ευκαιρία να βγούμε λιγάκι, ναι, με αυτά που ακούμε συνέχεια. Έχουμε κλειστεί μέσα. Εντάξει, ωραία είναι. Πολλοί βέβαια είναι και όσοι παρασύρθηκαν από την χαρά της ημέρας και μιλούν για προστασία μόνο στα λόγια. Τι φοράμε, προσπαθούμε όσο γίνεται. Κανονικά. Ναι. Διαφορετική από τις προ-κορονοϊού ημέρες ήταν και η εικόνα στα εστιατόρια. Όχι πάρα πολλές κρατήσεις. Τηρηθήκαν όλα τα μέτρα και αυτή τη στιγμή εξυπηρετούμε τους πελάτες μας που απολαμβάνουν την απόψινη βραδιά. Όταν σηκώνονται να βγουν έξω, όταν σηκώνονται να πάνε από το ένα τραπέζι στο άλλο, θα πρέπει να φοράνε τη μάσκα και τους το λέμε και εμείς συνέχεια. Γιατί ο άλλος, όταν κάθεται και πίνει καφέ ή τρώει και σηκώνεται να πάει στο τουαλέτα που είναι 10 μέτρα, συνήθως ξεχνιέται. Σε κάποιες περιπτώσεις, υπεύθυνοι καταστημάτων χρειάστηκε να αρνηθούν την είσοδο σε πελάτες. Ήταν οικογένειες, αρκετές οικογένειες που μου λένε δεν είμαι χυμοβεραστή. Του λέω δεν γίνεται τίποτα, δεν μπορεί να κάτσετε. Του λέω για περάστε για φαγητό, έχουμε rapid test, δεν έχουμε ταυτότητα, δεν μπορείς να κάτσεις, του λέω. Σε γιορτινό κλίμα, αλλά με μέτρα και η παραμονή Χριστουγέννων στη Θεσσαλονίκη. Η ώρα είναι 9 το βράδυ. Η πλατεία Αριστοτέλους έχει πλημμυρίσει με πολίτες όλων των ηλικιών που ήρθαν εδώ για μια τελευταία βόλτα πριν το χριστουγεννιάτικο τραπέζι. Οι περισσότεροι έχουν συμμορφωθεί με τα νέα μέτρα, φορούν τη μάσκα τους και προσπαθούν να μην συνοστίζονται. Μένει ο καθένας στη δική του παρέα. Η μάσκα είναι υποχρεωτική και εντός και εκτός καταστήματος. Την ίδια ώρα, με την κωδική ονομασία Ρεβεγιόν, κλιμάκια της ελληνικής αστυνομίας βρίσκονταν όλο το βράδυ επί ποδός, κάνοντας ελέγχους σε μπαρ, νυχτερινά κέντρα και κέντρα εστίασης.